ξεκινήσουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στους δύο ευρωβουλευτές μας που μας έδωσαν την ευκαιρία σε εμάς τους γηγενείς αυτόχθονες Μακεδόνες να κάνουμε από εδώ ένα πολύ συμβολικό μέρος, την καρδιά της Ευρώπης ουσιαστικά, το μέρος από όπου παίρνονται οι αποφάσεις για τις τύχες πλέον των ευρωπαϊκών χωρών. Μας έδωσαν την ευκαιρία λοιπόν να ξεκινήσουμε τη διεθνή μας εκστρατεία. Όλοι γνωρίζετε πολύ καλά τι έχει γίνει στην Ελλάδα τον τελευταίο χρόνο και πλέον και με ποιο τρόπο μας αντιμετωπίζει η ελληνική κυβέρνηση. Είναι καιρός λοιπόν αυτό να γίνει γνωστό στα διεθνή φόρα και εκεί να διεκδικήσουμε πλέον το δίκαιο μας, το οποίο δεν μας το αναγνωρίζει η κυβέρνηση της Ελλάδας. Γηγενείς αυτόχθονοι Μακεδόνες. Τι σημαίνει αυτό για διεθνείς οργανισμούς? Είναι το στοιχείο του αυτοπροσδιορισμού. Αυτοπροσδιορισμός σημαίνει ότι έχουμε το δικαίωμα να λέμε ποιοι είμαστε, αλλά έχουμε και το δικαίωμα να λέμε ποιοι δεν είναι οι άλλοι, ή μάλλον δεν έχουμε το δικαίωμα να χρησιμοποιούν αυτό που είμαστε εμείς. Οι κυβερνήσεις όντως εκλέγονται δημοκρατικά στην Ελλάδα. Κάθε 4 χρόνια έχουμε εκλογές, ίσως και λιγότερο. Πλην όμως, αυτό δεν σημαίνει ότι θα πάρει μια κυβέρνηση λευκή επιταγή για να διαχειριστεί ένα τόσο σημαντικό θέμα, ιδιαίτερα όταν επί ένα χρόνο όλη η Ελλάδα και ιδιαίτερα η Μακεδονία βρίσκεται στο πόδι. Δεν έχει το δικαίωμα. Οι ενέργειες τις οποίες κάναμε και επί ένα χρόνο δρομολογήσαμε και σχεδιάσαμε και υλοποιήσαμε ήταν ποικίλες. Πάρα πολλές δράσεις. Να πούμε ότι ξεκινήσαμε από επίσκεψη και παραδώσαμε ψήφισμα στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Παυλόπουλο. 205 πολιτιστικοί σύλλογοι γηγενών Μακεδόνων το υπέγραψαν. 29 Νοεμβρίου 2017, αναλογιστείτε, κανείς δεν ήξερε τι θα ακολουθήσει. Ευτυχώς ή δυστυχώς για εμάς, ο κύριος Κοτζιάς σε μία επίσκεψή του στα μέσα Νοεμβρίου στις ΗΠΑ, προσπαθώντας να πάρει με το μέρος του η Παμακεδονική Ένωση Ηνωμένων Πολιτειών, τους ενημέρωσε ότι μέσα στον Ιανουάριο του 2018 θα λήξει το θέμα της ονομασίας. Προς τιμή τους, τα αδέρφια μας οι Μακεδόνες των Ηνωμένων Πολιτειών μας ειδοποίησαν και μας χτύπησαν το καμπανάκι. Πρέπει να κάνετε ενέργειες. Άμεσα. Όπως και έγινε. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, λοιπόν, μας διαβεβαίωσε ότι θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για να μην παραδοθεί το όνομα, διότι όλοι οι Έλληνες γνωρίζουμε ότι τα ιερά κόμματα της Μακεδονίας δεν μπορεί να προδοθούν με μια υπογραφή. Δεν μπορεί να μπει μια υπογραφή και να ονομαστεί ένα κράτος των Σλάβων ως Μακεδονία. Ξέρουμε πολύ καλά την ιστορία μας, ξέρουμε τους αγώνες που έχουν δώσει οι πρόγονοι. Επίσης μας είπε ο πρόεδρος, και σας τα λέω αυτά γιατί έχουν τεράστια σημασία, ότι θα συγκαλέσει Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών. Δεν το έκανε. Μας είπε επίσης ότι ο γεωγραφικός προσδιορισμός Βόρεια ή Άνω Μακεδονία, τότε παρεπιπτόντως δεν υπήρχε η υποψία ότι θα δοθεί αυτό, απλά υπήρχαν πολλά σενάρια. Δεν ξέραμε ότι θα προκριθεί γεωγραφικός προσδιορισμός. Μας είπε λοιπόν ο πρόεδρος ότι ο γεωγραφικός προσδιορισμός Άνω ή Βόρεια είναι απαράδεκτο. Αυτή την έκφραση χρησιμοποίησε. Διότι κρύβει αλυτρωτισμούς. Διότι έτσι υπάρχει και νότια και κάτω. Και κάποια στιγμή θα θελήσουν να ενωθούν αυτές οι επωνομαζόμενες Μακεδονίες. Δυστυχώς από όλα αυτά που μας είπε ο Πρόεδρος, διαπιστώσαμε ότι μετά το τεράστιο συλλαλητήριο της 20ης Ιανουαρίου, όπου το κάναμε για εκείνο, για να μην έχει το δικαίωμα να υπογράψει κάτι που δεν θέλει ο λαός. Εκείνος, χωρίς να πει κουβέντα, το υπέγραψε και το μάθαμε την επόμενη μέρα από τις ειδήσεις. Μαζέψαμε 240.000 υπογραφές. Τις δώσαμε στον Πρωθυπουργό. Δεν έγινε απολύτως τίποτα. Μαζέψαμε 43 ψηφίσματα Δημοτικών Συμβουλίων της Μακεδονίας. Από σύνολο το 59, 72% των Δήμων της Μακεδονίας. Είναι αυτό που σας έλεγα. Το στοιχείο του αυτοπροσδιορισμού των Μακεδόνων. Δυστυχώς, η κυβέρνηση επίσης έκανε ότι δεν ακούει. Τότε στείλαμε εξώδικες δηλώσεις και στους 300 βουλευτές, όπου τους είπαμε ότι σύμφωνα με τους διεθνείς και αυτό βάσει του ποινικού κώδικα,
επειδή θεωρείται σκάτι προδοσία, τιμωρείται. Τότε λοιπόν βγήκε ο πρόεδρος της Βουλής, ο κύριος Βούτσης, και μας είπε: «Μας απειλούν οι Παμακεδονικές.